Καλώς ήρθατε στο νέο Isuzu D-Max. Επιλέξτε τη διαδρομή που θέλετε και θα σας οδηγήσω οικονομικά στον προορισμό σας. Η τοποθεσία καταχωρήθηκε. Σε 50 μέτρα στρίψτε το νέο D-Max αριστερά στο χωματόδρομο. Σε 200 μέτρα φτάνετε σε μία μάντρα. Συνεχίστε ευθεία. Σε 400 μέτρα διασχίστε με το νέο D-Max κάθετα το ποτάμι που θα συναντήσετε και συνεχίστε ευθεία. Σε 800 μέτρα φτάνετε σε γκρεμό. Κατεβείτε προσεκτικά την πλαγιά και περάστε στην απέναντι πλαγιά. Νέο Isuzu D-Max. Δεν σταματάς πουθενά με τους νέους κινητήρες τεχνολογίας Euro 5. Με 163 ύπους και 41 κιλά ροπής. Με κατανάλωση μόλις 7,3 λίτρα ανά 100 χιλιόμετρα και ωφέλιμο φορτίο πάνω από 1000 κιλά. Νέο Isuzu D-Max. Μεγαλύτερο και δυνατότερο. Αποκτήστε το. Μην συμβιβάζεστε.